προφυλάξεις για την αναγκαιότητα έναρξης για λίγες μέρες. Με την έννοια ότι θεωρούσαν ότι υποστέρη ο χώρο του σχολείου ήταν δάσκαλο εμπιστοσύνη, δηλαδή ο δάσκαλο που είναι στην τάξη τι περισσότερε ώρε τη ημέρα ενό παιδιού, περισσότερο και από του ίδιου γονεί που δεν είναι. Σε συνθήκε εργασία, οι οποίε μπορεί να μην είναι με την τυπική έννοια του όρου εργαστική. Εδώ είναι τα ζητήματα του γιατί θα έπρεπε να του κατράτε όλη την περιουσία κατά τη δικιά μα, γιατί τώρα κάποιο που δεν έχει την περιουσία την έχει ήδη κατακτήσει, δεν έχει κάνει. Έχουν φτάσει επιφυλάξει για την αναγκαιότητα έναρξη για λίγες μέρες των δημοτικών σχολείων, πράγμα το οποίο ακόμα δεν έχει εκφραστεί. Η γνώμη μας είναι ότι είναι μια μακριά στο ρίσκο. Είναι δύσκολο να μείνουμε μακριά από ηλικιωμένους ανθρώπους, ιδιαίτερα το καλοκαίρι, τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Ταυτόχρονα βρισκόμαστε μπροστά σε δύο προκλήσεις. Η μία είναι η απόφαση της κυβέρνησης, μάλιστα με πράξη του μαθητικού περιεχομένου, με μια τροπολογία για την εισαγωγή βιντεοσκόπησης της διδασκαλίας, της μαθησιακής διαδικασίας. Εδώ τίθεται και ένα σοβαρό ζήτημα προστασίας προσωπικών δεδομένων. Και βεβαίως ανησυχούμε διότι αυτό δεν γίνεται, τουλάχιστον στην, έτσι όπως εισήχθη, ως ένα έκτακτο μέτρο, αλλά έχει και προοπτική μονιμότερης εφαρμογής. Τώρα έχετε ένα νομοσχέδιο το οποίο κυριολεκτικά θα μπορούσε να πει κανείς ότι για την κατάθεση του οποίου η πανδημία ήταν η χρυσή ευκαιρία. Δηλαδή, πλήρης εκμετάλλευση της αδυναμίας πραγματοποίησης θεσμικού διαλόγου,